Καλησπέρα και καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο για τη φωτογραφία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους τύπους αρχείων που αποθηκεύει η φωτογραφική σου μηχανή. Θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για το JPEG και το RAW. Τι είναι, ποια είναι τα πλεονεκτήματα, τα μειονεκτήματά τους και πότε να χρησιμοποιήσεις τι. Τα JPEG είναι το πιο διαδεδομένο αρχείο φωτογραφίας. Τα JPEG είναι μικρά και είναι έτοιμα για χρήση αμέσως μόλις βγάλεις τη φωτογραφία με τη φωτογραφική σου μηχανή. Είτε αυτό είναι μηχανή, mirrorless, DSLR, είτε είναι κινητό τηλέφωνο. Το πρόβλημα για μένα με τα JPEG είναι ότι η φωτογραφική μηχανή ή το μέσο το οποίο χρησιμοποιείς για να βγάλεις τη φωτογραφία σου κάνει επεξεργασία στη φωτογραφία πριν την αποθηκεύσει. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα αλλάξει το contrast, θα αλλάξει το saturation στα χρώματα, θα αλλάξει το tone curve, τα μαύρα, τα άσπρα. Γενικά θα πάρει δημιουργική απόφαση για εσένα. Το άλλο μειονέκτημα είναι ότι χάνεται πληροφορία. Τα JPEG είναι συμπιεσμένα αρχεία φωτογραφίας. Τι σημαίνει αυτό? Με το που κάνεις συμπίεση, με το που συμπιέσεις το αρχείο, αμέσως αρχίζει και χάνεται πληροφορία. Οπότε την πρώτη φορά παίρνεις ένα αρχείο το οποίο είναι ήδη επεξεργασμένο και συμπιεσμένο. Αν το κάνεις import κάπου για να το επεξεργαστείς ξανά και το ξανακάνεις export, στην επόμενο export θα ξαναχάσεις πληροφορία από τη φωτογραφία σου γιατί θα ξαναγίνει συμπίεση. Όμως το να τραβάς σε JPEG έχει και πλεονεκτήματα. Τα πλεονεκτήματα είναι ότι είναι μικρά σε μέγεθος, οπότε πιάνουν λίγο αποθηκευτικό χώρο και είναι έτοιμα για χρήση. Δεν χρειάζονται απαραίτητα editing και μπορείς να τα διαμοιραστείς αμέσως μόλις τα τραβήξεις. Για παράδειγμα, πολύ καλές περιπτώσεις να τραβήξεις σε JPEG είναι όταν είσαι με φίλους και τραβάς φωτογραφίες έξω σε ένα πάρτι, σε μία έξοδο, ή όταν είσαι με την οικογένειά σου σε ένα οικογενειακό συμβάν. Τραβάς φωτογραφίες με την οικογένειά σου, θες αμέσως να τις διαμοιραστείς, δεν θέλεις μετά να κάτσεις να κάνεις edit σε μία-μία τις φωτογραφίες. Οπότε το JPEG είναι η καλύτερη επιλογή σε αυτές τις περιπτώσεις. Όμως πέρα από αυτά, ακόμα και επαγγελματίες φωτογράφοι τραβάνε πολλές φορές σε JPEG για τον λόγο ότι είναι πολύ μικρά αρχεία φωτογραφίας και επειδή θέλουν να τα μοιραστούν γρήγορα. Για παράδειγμα, οι φωτογράφοι αθλητικών γεγονότων. Πολλές φορές τραβάνε σε κάτι που λέγεται burst mode στη φωτογραφική μηχανή. Τραβάνε πάρα πολλές φωτογραφίες σε μικρό χρονικό διάστημα. Οπότε υπάρχει μεγάλος κίνδυνος αν τραβάνε σε RAW να γεμίσει η κάρτα τους πάρα πολύ γρήγορα και να πρέπει να την αλλάξουν, το οποίο μπορεί να χάσουν μια σημαντική στιγμή στον αγώνα ή σε οτιδήποτε τραβάνε. Πέρα από αυτό όμως, πολλές φορές θα έχετε δει φωτογράφους την ώρα του αγώνα να κοιτάνε μέσα από το viewfinder της μηχανής τους. Τι κάνουν? Βρίσκουν φωτογραφίες που έχουν τραβήξει στις προηγούμενες στιγμές και τις στέλνουν αμέσως στη social media ομάδα του μέσου του οποίου δουλεύουν για να την ανεβάσουν στα social media την ώρα του αγώνα. Πάμε τώρα να δούμε τα RAW αρχεία. Τα RAW αρχεία είναι ομή πληροφορία από τον σένσορα της φωτογραφικής μηχανής. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι με το που τραβήξει τη φωτογραφία, ο σένσορας αποθηκεύει την εικόνα χωρίς καμία απολύτως επεξεργασία. Οι εικόνες που αποθηκεύονται έχουν μεγάλο δυναμικό εύρος. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να διορθώσεις τις σκιές ή τα καμένα σημεία της φωτογραφίας σου μετά στο post-processing, στο Lightroom ή σε οποιοδήποτε άλλο εργαλείο χρησιμοποιείς για επεξεργασία εικόνας. Μπορείς επίσης να αλλάξεις το white balance, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Για παράδειγμα, αν είσαι σε μια επαγγελματική φωτογράφηση, σε ένα πάρα πολύ σημαντικό event, όπως μπορεί να είναι ένας γάμος, μια βάφτιση ή οτιδήποτε άλλο, εκείνη τη στιγμή δεν χρειάζεται, όπως αλλάζει το φως, να αλλάζεις το white balance της φωτογραφικής σου μηχανής. Μπορείς να το κάνεις αργότερα στο post-processing, το οποίο δίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο αέρα στους φωτογράφους. Πιο σημαντικό για μένα όμως είναι η δημιουργική ελευθερία που σου παρέχει το να τραβάς σε RAW. Αργότερα δηλαδή στο post-processing μπορείς να αποφάσεις εσύ το πόσο έντονα θες να είναι τα κόκκινα π.χ. ή τα πράσινα ή τα κίτρινα σε μια φωτογραφία σου, το πόσο μουντί θέλεις να είναι, το πόσο να ανεβάσεις τα μαύρα, το πόσο να ανεβάσεις τα λευκά. Γενικά έχεις απόλυτη ελευθερία στο να επεξεργαστείς τη φωτογραφία σου όπως θέλεις. Τα μειονεκτήματα του να τραβάς σε RAW είναι ότι είναι πολύ μεγάλα τα αρχεία, ειδικά άμα έχεις μηχανή με πολύ μεγάλο σένσορα, τα αρχεία μπορούν να φτάσουν και 100 και 200 MB το ένα, το οποίο μπορεί πολύ γρήγορα να δημιουργήσει πρόβλημα στον αποθηκευτικό σου χώρο, και ότι τα αρχεία όπως βγαίνονται συνήθως είναι μουντά, είναι flat, δεν μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις από τη φωτογραφική σου μηχανή αμέσως, χρειάζονται οπωσδήποτε επεξεργασία. Οπότε πότε χρησιμοποιούμε RAW? Χρησιμοποιούμε για παράδειγμα στη landscape photography, γιατί μας δίνει μεγάλο δυναμικό εύρος, όταν τραβάμε πορτρέτα για τη σωστή απόδοση του χρώματος του δέρματος, όταν τραβάμε φωτογραφίες σε πολύ σημαντικά events, ώστε να μπορούμε να διορθώσουμε λάθη αργότερα στο post-processing, ή πολύ απλά επειδή σ' αρέσει να κάνεις editing, σ' αρέσει να παίζεις με τις φωτογραφίες σου, οπότε τράβα RAW. Οπότε λοιπόν εσύ ποιο θα διαλέξεις? Αν θέλεις ταχύτητα και χώρο, διάλεξε JPEG. Αν θέλεις ποιότητα και editing, διάλεξε RAW. Αν θέλεις και τα δύο, μπορείς να το κάνεις και αυτό. Γράψτε μου στα σχόλια εσύ τι χρησιμοποιείς πιο συχνά, JPEG ή RAW.
Για περισσότερα βίντεο και tips σχετικά με τη φωτογραφία, κάνε like και γράψε στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο.